Κυρίες και κύριοι, χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη. Για άλλη μία χρονιά το ποντίον απάντησμα με κάτι διαφορετικό φέτος, 7 χρόνια συνεχόμενα. Τολμούμε φέτος να ανεβάσουμε θεατρική παράσταση. Θα παρακαλούσα τα κινητά, αν γίνεται, να κλείσετε, και στο σημείο αυτό θέλω τον πρόεδρο, τον ακούραστο πρόεδρό μας που τόσα έδωσε για αυτή την παράσταση, να απευθύνει ένα χαιρετισμό. Τον κύριο Τσιμπλίδη Ιωάννη. Κυρίες και κύριοι, αξιότιμοι προσκεκλημένοι, καλησπέρα σας. Με χαρά, το Διοικητικό Συμβούλιο του Χορευτικού Ομίλου Αντάμωμαν σας καλωσορίζει στην 7η κατά σειρά, στο 7ο ποντίον απάνθισμα, με τίτλο «Χρόνοι και καιροί». Το Αντάμωμαν, όπως και οι άλλοι πολιτιστικοί σύλλογοι, πέρα από την διατήρηση της παράδοσης των προγόνων, προσφέρουν... Πέρα από τη διατήρηση της παράδοσης των προγόνων, προσφέρουν πολλαπλές υπηρεσίες στην κοινωνία. Ποτίζουν το δέντρο του πολιτισμού και της ιστορίας ώστε να παραμένει ζωντανό. Κρατάνε τις μνήμες ζωντανές και για τους προσφυγικούς συλλόγους ζωντανές και ενώνουν το εδώ με το εκεί, γεφυρώνουν τους εδώ με τους εκεί. Μέσα από λόγο, τραγούδι, μουσική, χορό και άλλα μέσα και τρόπους. Φίλοι και φίλες, ο υπέρμετρος καταναλωτισμός οδηγεί τον άνθρωπο στην απομόνωση και την αποξένωση. Οι σύλλογοι δίνουν τη δυνατότητα στα μέλη να μετέχουν σε μια ευρύτερη ομάδα με ίδιες αξίες και ίδιες προσδοκίες. Μέσα σε αυτό το σύνολο, μέσα σε αυτήν την ομάδα, ενισχύεται η πολιτιστική ταυτότητα των μελών, που είναι ένας τρόπος ζωής. Οι σύλλογοι, όπως λέει και ο Μητροπολίτης Δημητριάδος κ. Ιγνάτιος, είναι οάσεις κοινωνικότητας σε καιρούς αφιλίας. Δημιουργούν προϋποθέσεις σύσφυξης σχέσεων και καλλιέργειας δεσμών. Καλλιεργούν το εμείς, απομακρύνοντας το εγώ. Σίγουρα κανείς δεν μπορεί να είναι ευτυχισμένος όταν ο γείτονάς του υποφέρει. Το Αντάμωμαν, όπως και άλλοι σύλλογοι, τονίσα, μέσα από την εκδήλωση και μέσα από την γενική δουλειά που γίνεται στο σύλλογο, βάζει λιθαράκια στο χτίσιμο του κάστρου αντίστασης και δημιουργεί ασπίδα προστασίας απέναντι στις αλλόφυλες επιθέσεις που στόχο έχουν να σβήσουν τις αιτίες πολιτισμού της Ελλάδας, να ρίξουν τα φόπλακα στην ιστορία, να μας οδηγήσουν στην προβατοποίηση. Μην ξεχνάμε, και να το έχουμε όλοι υπόψη, το δόγμα του Κίσιγκερ. Ο ελληνικός λαός δεν κυβερνιέται εύκολα. Πρέπει να τον πλήξουμε βαθιά στις πολιτιστικές του ρίζες, λέει, πλήττοντας τη γλώσσα, τη θρησκεία, την ιστορία, την πνευματική του κληρονομιά. Τότε ίσως συνετιστεί. Αυτό πρέπει να το ξέρουν και να μην το ξεχνάνε όλοι όσοι ανακατεύονται με τα κοινά και όλοι όσοι ανακατεύονται με τα πολιτιστικά. Οι σύλλογοι αντιδρούν, αντιστέκονται, δεν αφήνουν τη φωτιά να σβήσει, δεν αφήνουν τη λύθη να κυριαρχήσει. Κυρίες και κύριοι, ο έπαινος μερικές φορές γίνεται πολύ επικίνδυνος γιατί ανοίγει δρόμους. Ανοίγει τους δρόμους της έπαρσης και της κολακίας. Από το φόβο λοιπόν, μην παρεξηγηθούμε, δεν θα επενέσουμε κανέναν. Απλά θα αργεστούμε σε ένα μεγάλο ευχαριστώ σαν ΔΣ μέσα από την καρδιά μας για όλους αυτούς που συνετέλεσαν στο στήσιμο αυτής της εκδήλωσης. Ευχαριστούμε τους χορηγούς μας. Το Δήμο Κοζάνης στο πρόσωπο της κυρίας Τουμπουλίδου, την ΔΕΠΑΚ στο πρόσωπο του κυρίου Γελαδάρη, το Κέντρο Ακρίτας στο πρόσωπο του κυρίου Παπαϊορδανίδη, την Ταβέρνα Ωρα Ελλάδος στο πρόσωπο του κυρίου Παπαδόπουλου, τα φωτοβολταϊκά Eco Energy στο πρόσωπο του κυρίου Αλεξανδρίδη και φυσικά δεν ξεχνάμε την Βασιλιάδου την Ελένη με τα παραδοσιακά προϊόντα Βερμίου. Ευχαριστούμε τους χορηγούς επικοινωνίας, την Έρα Κοζάνης, το Flash TV, το TOP και τον φίλο σύλλογο του Αγίου Δημητρίου που μας δάνεισε σκηνικά. Φέτο για πρώτη φορά, καινοτομώντας ο σύλλογος μας, μεταδίδει
μέσω του ίντερνετ την εκδήλωση αυτή απευθείας. Και η διεύθυνση είναι www.livemedia.gr της εταιρείας Inventix. Τα αγγλικά μου είναι σαν τα ελληνικά της μάνας μου. Κλείνοντας, θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε πάλι για την εδώ παρουσία σας και να σας προτείνουμε χαλαρώστε, καθίστε αναπαυτικά και απολαύστε αυτό που έρχεται. Γεια σας. Όπως ξέρετε, έχουμε κοντά μας έναν ακούραστο εργάτη του πολιτισμού, τον δάσκαλο τον Ζουρουφίδη τον Κώστα, ο οποίος είναι και ο συγγραφέας του έργου που θα παρακολουθήσετε. Τον παρακαλώ να έρθει να προλογίσει το έργο. Χριστός Ανέστη, χρόνια πολλά και ο καλομηνάς για τόλτς καλός να είναι. Τραντάφυλλα ούτω είπε στα πιάν και εκεί πια. Και εγώ και λέω. Ο πρόεδρος έλεπε. Ο καθηγητής της λογοτεχνίας στην Παιδαγωγική Ακαδημία μας έλεγε πως οι ποιητές τις εφορικές τους στιγμές λένε πράγματα που δύσκολα κάποιος άλλος θα μπορούσε να τα πει αλλιώς και να έχουν καλύτερο αποτέλεσμα. Και έφερνε για παράδειγμα τους στίχους του Διονύσιου Σολομού από τους ελεύθερους πολιορκημένους «Πετά πουλί, βρίσκει σπυρί κι η μάνα του ζηλεύει». Αυτός είναι, έλεγε, ο απόλυτος ορισμός της πείνας. Τους ίδιους στίχους έλεγα σε παιδιά της 6ης Δημοτικού στο μάθημα της ιστορίας. Αυτό στην αίθουσα. Και η στερνά συναυλήν, η στερνά ασωμάθεμα, 3 κορτσόπα παίζνε σχοινόπουν. Τα 2 γυροκλώθνε το σκηνήν και τέναν χορολαγκέβα πέσει μέσεν και σίτια χορολαγκέβα ακούα το να λέει «Πετά πουλί, νευρί κοκκινκιμάνα θεζελεύ». Κυρίες και κύριοι, δεν ξέρω αν είπε τους στίχους του ποιητή αλλιώς εκείνο το θαυμαστό πλάσμα. Εκείνο που γνωρίζω είναι ότι το αποτέλεσμα υπήρξε πολλαπλάσιο. Υποψιάζομαι πως κάτι μυστηριακό συμβαίνει σε αυτό το πέρασμα από την κοινή μας γλώσσα στη μητρική. Και όταν ύστερα, μετά τα παιδιά, από την αυλή του σχολείου, στο καφενείο του χωριού, οι γέροντες με ξεναγούσαν στο γενέθλιο τόπο τους, το συμπέρασμα που έβγαινε ήταν ένα και μοναδικό. Ο γενέθλιος τόπος και η μητρική γλώσσα συνθέτουν το πεπρωμένο του ανθρώπου στη ζωή. Ο γενέθλιος τόπος ως χωρικός των υλικών μέσων επιβίωσης, με τον ιδρώτα του προσώπου βεβαίως, και η μητρική γλώσσα ως καλομάνα όλων των πνευματικών αθλήσεων του ανθρώπου. Ναι, είναι υπέροχο όταν η ιστορία σέβεται τον άνθρωπο και ο γενέθλιος τόπος γίνεται πατρίδα όλων των κατοίκων της και η μητρική γλώσσα ομιλείται ανεμπόδιστα από το πρώτο ανούρισμα ίσα με το ίστατο μυρολόι. Τι κρίμα όμως. Είναι γνωστό σε όλους τι μέγα κρίμα είναι όταν άνθρωποι εκδιώκονται από την πατρίδα τους, είτε σαν πρόσφυγες, είτε σαν αναγκαστικοί μετανάστες. Και είναι τόσο βαθύ σε τούτος ο διακαμός από την απώλεια του γενέθλιου τόπου, που όσοι τον ογούν τα μάτια τους δακρύζουν. Είναι και αυτό το ρίγος της ευχής, να σαν εκείνον παποθάν στον τόπον δε γενέθεν,
που δεν μας επιτρέπει να νηστάξουμε και ολοένα επιστρέφουμε στο γενέθλιο τόπο των πατέρων μας. Ο καθένας βέβαια με τον τρόπο του, άλλος με το διάβασμα, άλλος με το ταξίδι, άλλος προσκυνητής των ιερών, κάποιος για να επιβεβαιώσει όσα άκουσε και ακούει για το απαράμιλο φυσικό κάλος του τόπου εκείνου. Πάντως όλους εκεί, στο γενέθλιο τόπο των προγόνων μας, τους αναμένει ένα διαρκές θαύμα. Η μητρική μας γλώσσα εξακολουθεί να ομιλείται άπτεστα. Λοιπόν, ναι, η σημερινή παράσταση που ετοίμασε ο χορευτικός όμιλος Αντάμωμα είναι ένα ταξίδι στο γενέθλιο τόπο των προγόνων μας και μαζί μια υπόσχεση συνέχειας της μητρικής μας γλώσσας. Τι να κάνουμε, έτσι είναι και δεν γίνεται αλλιώς. Μας έλαχε πεπρωμένο βαρύ και οφείλουμε όσο μπορούμε να το υπηρετήσουμε. Θεέ, και να έξερα να χορεύω, μία να εσυντρώμαζαν το μία, θε πίνα και τεσέτερα τα καρδίας να συντρομάζνε. Κι αν επόρνα να τραωδώ, Παναία, Παναία, φτερά φεριψή, με τε μέτρα τα τραγωδίας και στον ουρανόν εκβέν, να θαυμάς τον κόσμο ασεμορφία στην μερέαν. Και μεν τζέναν έπαιζα, χάσον κόστη. Εσύ το επορείς πίσω και για τα δύσκολα ξάιμι στεναχωρεύκεσαι. Είναι ανθρώπνα εφτάγνατα, άρα εγώ πάντο επόρεσα επίκα. Κάτω λίγα έγραψα και ασονούμ τη δέν και ξέγκα. Όσα είδα και έξασον πόντων, ατά έγραψα. Να είστε καλά. Έρθεν γράμμα να συμπώ. Και ποιος ετοιμέθη μας νέομαι. Μου την πίκρα σου, γυναίκα θα τον εσπαντώ δεν ασύν. Ποιος άλλος δεν θυμούτον εμάς. Αρογιώσε μου, Αμπτουλάς. Αχ, να είναι καλά το γιαβρί. Την αληθεία να λέουμε ομέρ. Ασώ για τα παιδεία μου, το παραπάνω μου πουλάς τα ρεθιμά μας. Άμα χάσαμαν για το. 5 παιδεία έγκαμε στον κόσμο. Και είδαμε τη μαζδανή έπρεπε να χαρεντερείς μας. Είμαι σαν δάεσυρ, άλλους εκεί. Με φτάς βαρύ την καρδιά σου, γυναίκα. Τα τορνόντο σε φέρα ήκονε. Ευκαιρώθαν τα χωρία μου και εγώ μόθαν τα πολιτείας ανθρώπους. Βελώνα σύτσαφα και κάτι ρούς λέγνε. Το να λέω εγώ παγιάχαρος, τι δεν γευρικό. Α, το καλό ναι, κακό ναι. Τι δεν γευρικό θέλουμε και θέλουμε, θα σύρουμε τη μανασία. Κι ας έναν το μέρος η μανασία, κι ας άλλο την παιδεία νεαροθυμία. Κι αχά, έβρικο μψίνα τα Ιαννής τα καμονάνας. Τα γράμματα μπακαλά είναι, κι λέω, άμα ναι την αεροθυμία σβήνε και ναι τη μανασία ελαφρύνει ο μέρ. Μη λες αήκα λόγια, γυναίκα. Αού το γράμμα το κρατώ στο σέριν, γομάτο γιατρικό, για τσαροθυμία στην Καμονίνεν. Κι αδέφες σου να το. Πέκε ολάς και τεμόνι ψητόπου. Φέρεν ένα ρακίν μία να σπίνω και θα δε βάζα. Ναι πρέ. Ναι πρέ, για θα γυναικίζαν βουλάχτσε μου.
Ναι που τσιμελιορείς. Ατό το λες καρδίας γιατρικόνε. Και έλπετε θα έρθει και η ώρα θα την εθεί. Τώρα ψεις γιατρικό στυλ μας. Ψεις γιατρικών και καρδίας χαρεντέρισμα νεγρίξες. Κι αγάπη, πέ και μεν, ασέρι με ολίο. Με βγάλετε ψημψηφτέγγι στερνά. Χαΐρ παγιθάφτα με το γιατρικό. Γυναίκα, άξω με. Και άπλωσον την ψης πέραν περού. Να χωρούν να πες 20 νοματινοί και πλέον. Θα έρχουν στην Ελλάδα. Το λύσουμε. Να πάνε προσκυνούς στην Παναγία σου Μελά. Και πρέπει να μονάζουμε σε ένα βραδύ. Άρα το έλεγα του λαξογράμμανα. Το λες εσύ Ομέρ. Άρα το έξες λέω. Και μετατρούς εντάμα να έξερες ποιους θα έρθει κι άλλο. Ποιους θα έρθει. Εκείνη η Ελένη την ανεγνώριτε έμπουρ χρόνων και κα. Να σαν εμέν Ομέρ, να σαν εμέν. Έκει τι Ελένη. Εγγραφτόν ζαερέ τον ξαναελέπουμε τέναν τ' άλλο, Πώς θα θολώνουμε εμείς μία κι άλλο την Παναγία στο ποτάμι τα δάκρυα μου. Ναι, που τσι μιλές παλαλά. Με τη χαρά στα δάκρυα το ποτάμι την Παναγίας καμία δεν θολούται. Κατενείς και άμον κροσταλίδια γίνανε τα νεράθε. Χαράν έρθες ως πίνε μου, γυναίκα. Τρανό χαράν λέω σε. Έτσι Ομέρ, έτσι άμον το λες. Άμα εγώ, όντας γνωρίζω την Ελένη, αλέως παθάνω. Για πέ και μεν, πώς παθάνε. Τα ζά ορίαζα στο ποταμί την άκρα και την Καρμενέτσα μπα έκλεισα. Άλλο μία, ντότε ωρό και ντό έλεγε. Τρίνοματι, 2 αγούρκινες γυναίκα, έρχονταν όλων την ποταμέ. Εδρίξα πως κάτερά έβαλε. Εκράραν τα χαρτία είναι σκετέρανα τα και οι άλλοι διώχνουν θα το μέλια του ολόερα. Άμα το είδανε μεν, οι αγούροι κοντοστάθαν άμα η γυναίκα μαναχώνει σύνουσε. Καλόν ημέρα, ευχέθημε. Και σόμπα καλώνα είναι η ημέρα, είπατε. Πού είναι αλλή εμένο μέρ. Είναι αμον το έξεμε να καλατζεύω ρωμαίικα, έρθεν και πες βολόφι. Εγώ είμαι την ώρα πώς να ανασπαλώ, νέο με. Εγώ μόθανε το μάτι αστάκι και έρουξε συνεγά. Πέρα και με νικλαίει. Κι άλλο και στάθαμε. Ιστερνά και απιστερνά. Ας σου έβρεν τη λαλία, νάτς. Είπε με τερά έβανσα ερημίας. Καλομάνα, ας εσέφερον το χωρίο. Το ταφόπο να τσαραεύω. Τώρα επίνα. Σε καταζαναβόσκου και πέρα και πία έριξα στον τόπο. Χορτάρια και αγροχόρταρια, η θέα τα γομάτω. Ερώτησαν εμένα. Μπορούμε κι αυτού με έναν κερί και καίουμε κι ολιοθυμία μα. Είπατς κάψτε όσον το θέλετε. Πέ κι απέρχεται μόνο η καλομάνα της κουτούλα νηθεί. Ατουκά εντάμαν κύχα. Εσύ άμα το λες, μηνέ, τσι είπε παλάλωσε στα ανθρώπους. Μανάχο. Είναι η Ελένη Ομέρ. Ούς να έφυγε, να μη έφυγε το χέρι μας ο Σέρνατς. Και όντες επεχωρίαμε, με έταξε. Έμεινε πολλά κιθάπα, εγώ θα έρχομαι ξανευρίκος. Και τέρεση πως έρθεν η ώρα, Και να έρθει και στο σπίτι μου, Ομέρ. Να σάνε με, Ομέρ, να σάνε με. Τη χαρά το έχω να έξερες, τη χαρά το έχω. Άμα, εμείς Ομέρα τώρα τόσο νοματουνούς δεν το έφταμε. Τότε δεν είναι εξάιμη τυραννής. Ο Αμτουλάχς όλα γραμμένα έσατα. Σαν γράμματα και ωραία θα πάμε. Κι απέ και εμένα σ' ακούω, δεν θα έφταμε. Θα στρώνσω τα μητέρια σε έναν την κάμαρη, θα κοιμούνταν οι αγούρ και σ' άλλο την κάμαρη θα κοιμούνταν οι γυναίκα. Τέρες είναι το είναι στον κόσμο, ναι. Τενέκ, εμείς τα λόγια του παιδάνων και ωραία, θα κλώθει να πεις τα καλά τα ημέρες. Και τι καιρός. Εμελέσχευεν ο τόπονας ανθρώπους, πεπέγνα να προσκυνούν την Παναγία. Εγώ τότε μωρόν πάεμνε, άμα όλα τα καλά πώς θυμούμαι. Από βραδείς, το σπίτι εγώ μου τους ιενούς. Απάσο τσατσοφώτιγμα, όλες κούσαν έφευαν. Η καλομάνα με έξερε. Και νωρίς,
Εφέκρινε να πας στην εμπροστία το χαλκοπούλ με τα φασούλια και τα μαυρολάχανα. Την αδελφή μου τη Μαρέσα μου έβαλε να τα... Ορθά καλά σύψουν κάποια κούγουνε μας και... Σε σένγικα είπα τα λέει το ρουντώνει μαν τη αδελφή σήμερα. Η στερνά. Στερνά έντονη η Παρέσα Φατμέ. Η Παρέσα Φατμέ και εγώ έμεινε. Σως. Ατά εδέβανε. Λυκνώσα τα πεις. Απέμπρου χαράρδες στο σπίνε μου. Αστερούμε και καλοδέχομαι σαγωτουνούς στα ανθρώπους. Αργιατατό θα εφτάς άμον το επίνενη καλομάνας. Δεν θα φτάω. Θα θέξω να πας είναι μπροστία το τρανό του χαλκοπούλ. Με τα φασούλια και τα μαυρολάχανα. Ο Μέρης είσαι με τα καλάς. Εμείς φασούλια δεν βάζουμε τα ανθρώπους. Θα έχουν πει και άβρα τόσο στράταν και ντόλες. Συφτερακή. Χαψία. Στύπα. Ταζέ ψωμί. Και ποιος εξέ. Μπορεί μερακλανεύκουν. Λένε μας και τραωδίας. Και επ' εκεί πατούμε κά τα χωρώντας. Παλαιού καιρού μου χαπέ θα στέλνουμε γυναίκα. Εγρίξες. Και η στερνάσο μου χαπέ κι ωραία. Τα φασούλια παρχαλή θα βρήκνε τον τόπο να. Θα έχει. Και η στερνά θα βρεις με το τυρομίντς. Και όσον τάμπα θέλει να πίνε τα παιδεία. Και εντός τα το ξαρέασης. Εσύ γιος μάμ και μεντζετσί. Εσύ γιος μάμ και μεντζετσί. Για το στην το ξαρέα. Εσύ γιος μάμ και μεντζετσί. Για το στην το ξαρέα. Τα τερτιά τεχάπεση ψήμνα σειρό εξμερεάν. Τα τερτιά τεχάπεση ψήμνα σειρό εξμερεάν. Αχ, και θα τραούδω λυπητέρα, θα λέουν το πόνι με αρωθυμία στρανοντέρ να χειρούμε κι αφήνε. Άξαν, εγώ λέω την χαρά έρθε στο σπίτι μου και είναι ξάσο παράπονο με ρέαση. Εντόνα εφτάω. Οι ψήμ κανένονται. Εγώ τη γενεά μου νίζω. Πεταουτεύτες όλια του κοσμί τα μερέας. Άμα με θαρείς, για τη χαράντο έρτεπα έτοιμος είμαι. Ανάπλαγε θα έλεψεις ή την παραπέρα. Καλό την εμεινέ. Θα κατατρυπαίνω την ή με τα χωρώντας. Ούσα δακά, καλά επίαμε. Το μου χαπέ τέγγε μας οπείς εκείνα τα παλιά τα χρόνια. Άμα η στερνά στον ύπνο μπαχάτ πρέπει να... τώρα είναι μου δουλεία. Εγώ θα δουρβανίσω. Και πυρνάοντες τα γνεφούν. Το τραπέζι θα έντονα τεμένων με όλια του Θεού τα καλοσύνιας. Θα θέκω τα ζεμψωμί, βούτορο. Και το τυρομίτς πάμε να σπάμε. Είναι ο Πακιθάνας πάνω. Και πισία παθά 7, τον αυτά, όταν διαβήνα σου χέρι, μετά θα 7. Και από πέσα συμψήμ η ευχή. Με το καλό να έρχονταν. Εμείς αδάήμες και αναμένουμε έτσι. Εγώ θα πάω που ίζω τον Κεμεντζετσίν, τον Ισμαήλ. Να πάμε τάμα να βρήκουμε και τον Αντέμ. Με την Κεμεντζέγγε. Είναι σπάρτε παρευρύνεται αγακά σε μέτερα. Της είπα, κατ' πίσω και τέρα και συμμαρλάψον είναι την αησένα σέρτε βοηθάσει στο σπίτι
τα δουλεία. Καλό, ναι. Όμερ, εσύ έτσι ανέγγε, ας σου θα πας ο Ισμαήλ και καταχτρατής και εσύ να εισεγγελείς την κέρ. Καλώς, θα μου το λες τα 7. Εσύ ακόμα να τα κάεις. Καλά, το θέλεις το τζιάρνα τώρα και αφού ισταλίσα το εμείς αδακά δουλείες έχουμε. Πότε θα ετοιμάμουν. Εσύ κδέβα. Καλά, πάω, μη βαρτζείς. Και λέτε πως πάω, αχα. Ένα ξέρω, αυτό είπα και αφήνουμε να φτάσει. Ίσα ξένα τα νευνολίμα να ηλία τον πευρέθεν και να ηλία τον πευρέθεν και να σάνε ίνομα πούθαν στον τόπον δε γεννηθεν και στον τόπον δε γεννηθεν. Οφ, μανίτσα μου, θα λέει τραωδί. Να σάνε είναι ο παποθάν, στον τόπον δε γεννηθεν. Και ψηλάν τους τεντάσει μάντρα κι αρέα τα κάμπανας και ναρέα τα κάμπανας ψηλά που είναι χαμελήν μακρά που είναι σερχούν και μακρά που είναι σερχούν ακούγνα το ξενιτεμέν σκίζνε τα σκύχτα κι ερχούν και σκίζνε τα σκύχτα κι ερχούν ακούγνα το ξενιτεμέν σκίζνε τα σκύχτα. Η ξενιτεμένα στην Ελλάδα να είσαι. Τι, απόφε. Καλά έξες, στην Ελλάδα. Η πάπη και τα γονικά του αδάντεται με τέρτσεσανε. Άμα, έλα, τάραξον το φαΐ και πολλά κιθάπα ή θα ελέψει ποιος θα έρχονταν. Εμινέ, με θαρείς πως εγώ και ξέρω ποιος είναι αυτοί που κάθε χρόνο έρχονταν και πάγνεις η Παναγία στο μοναστήρι. Ξέρω και καλά ξέρω. Άμα γιατί έρχονται φέτος εσέτερα θέλω να λες. Θα λέω, άμα ακόμα και έρθει η όραση. Ας έρχουν μία με το καλό και το παραπάνω να είσαι. Μα να σέστα θα γρικάσατα. Εμινέ, μικρό εισαδάκι και την καλατσί. Ας σου εξέρω και παραπάνω. Κι θα μπορώ να εγρικό. Εγώ έναν ερώτησας. Σοφαΐ και ραντελέπ. Ατό σνομά του, πώς και θα έρχονται εσέτερα. Κάτι να αναπατουλούς γνωρίζω εγώ. Και αέτ, όλα είναι καλοδεχούμενοι. Και είναι αναπατουλούς που γνωρίζαν του λάχτσι μου. Και έστειλε μας και χαπέρ. Ωραία σον κάπανι αλλού μένει. Εγγένα δεν θα μονάζουν να τσαϊσέ. Εγρίξεσαι τώρα. Άργατα το θα έρχονταν σε μέτερα. Και τώρα για τάραξον εσύ και πίσω έμεινε στον το φαΐν. Και αϊσέ. Εσύ και ταράς το φαΐν. Κάτι λες και εσύ όσα ξέρεις για τη Ρωμαίης. Αυτό γίνεται. Ντόλες συνένει. Γιατί γίνεται. Όσα φυλά τα πέσει ψήμ, να ιστορά τα σίτα ταράζω τα φασούλια, ναι. Τόσο βάρε κρίμα. Αν θες να ακούς δεν ξέρω θα κάθιμες. Και καλό. Έλα, κάθιμες και πέρα. Ακόμα μικρέσα έμεινε. Άντε σε μέτρο το σπίτι παέρθε ένας Ρωμαίος. Ένα μία μπορώ να ανασπάλω πως εντόκαν και εγκαλιάσταν με τον πάπο μου. Τα δάκρα του ποτά με εξιούσαν. Εντάμαν είπαν οι τράνοι. Καθόνα κι αυτό. Έναν καιρό, έναν ο Ρωμαίος σε μέτερα. Αλλά μίαν όταν στέφευε, ο πάπο με πίεσε και πίνει. Εσέγγερσε ένα σακουλό από χώμα και εδώ και ένα τοκί. Και ο Σαμάραντα είχαμε στο σπίτι, είναι απα εδώ και. Ας η καράξα στο κρεμίν, έγκαι νερό για το Ρωμαίο. Και ο Γενιστερνά έκοψε ένα κλαδί, ασωτρανών τελά τα βλήσε μου. Εκεί επελέκεσα να το επίκην κάμπος αφελία. Κι όντες σε δουν να τα σου Ρωμαίων,
με το τι αμέξα τον Πάπον να λέει. Αδερφόπον στο φόρε, δώσα απ' ένα κομμάτι χωριανού σου. Παίρνε και έναν ξάι πατρίδα σκουντούλα. Αϊσέ, ανάμου. Όλα τα αν το είδες με τον Πάπος και τους Στοφόρους, όλα τα τώρα θα λέψατα με την Μέ και την Ελένη. Αμάν, έλα τώρα σε ετοιμάζουμε. Όθενε θα έρχονται και εμείς έχουμε δουλειά. Θα συμμορφιάζουμε το τραπέζι και ετοιμάζουμε να έρχονται και κάθοντα. Φεύγω. Ασέντο να εμένω το τραπέζι, ναι, θα είναι. Καλώς όρισετε. Ελάτε, αναμένουμε σας. Ελάτε. Κι αν έρθαμε, έρθαμε. Τερέν εσύ το τυχερό. Αΐκα ετοιμασέας. Ζάρι πεθεράμ κατ' πολλά αγαπάμε. Αντέμ. Καρδία όντε σε γομάτο. Το τραπέζι καμία είναι εύκαιρο και από μέ. Η ευλογία όντε μοιράεται ορθά. Πάντα πλεθύνε λένε οι παλαιοί μου, έτσι και είναι. Εσύ και κοίταξες να λες. Αμάν οι μουσαφίρ ακόμα και φάρθανε. Όθεν θα έρχονταν. Εσύ καθέστε. Ωραία. Πώς το μάτια σε μιλέ, για τέρπι έλεγχο την ανέγκασε. Όλε μου νε χάραμε, το έρθετε να δάσον πόντο. Ατό η χαρά, αλέτικο ναι. Να έχετε την ευσύνη. Άγιε σημεία σου. Σημεία είναι στην παιδεία. Καλώς όρισετε, καλώς όρισετε. Καλό να έχετε. Δεμέτερον η χαράπα, πολλά τρανώνε. Και πώς να μην τρανώνε. Έρθαμε στον τόπο όντε γενέθαν οι γονέια μου. Έβραμε εγκάλιας ανοιχτά. Έβραμε πρόσωπα να φωτάζνε. Και το τραπέζι τι έμεινες, βάρη φορτωμένο με όλα τα καλοσύνια. Άπατο και απάντη, δεν άλλο και. Πώς και στάτε. Για σπίνουμε και τρώουμε. Λέουμε τα τραγωδία σε μου. Πατούμε και τα χωρώντας. Και στερνά τα λέω σε εγώ πόσο κι άλλο αν τα κρύουμες. Καλώς σε βρέχαμε παιδεία. Καλό να είσαι. Καλό να είσαι. Πάρτε χαψολάβαζον έχουμε και τυρομίδι έχουμε και σκύπα έχουμε και προμηδοτίανον έχουμε. Με ντρέπουστε. Φάτε και πιάτε. Λίγα εμείς παλαιζάνες. Κόχνε.
κομμάτων το τραπέζι. Όλα είσαστε καλά και πάτε να τα μείνουμε. Το καλά κερκερέμε, αγώδο και μέτσο ποσού, καλά κερκερέμε, αναμένε να αποδάνω, να κάθεται και κλαίμε, αναμένε να αποδάνω, να κάθεται και κλαίμε. Ομέρ, σίγουρα την τραγωδία, Ομέρ. Είπατε ένα. Άντε φύο μέρα. Πώς και να λέω. Τρεις τα πέντε δάχτυλα συγκέμεντσε στη βούλα. Τρεις τα πέντε δάχτυλα συγκέμεντσε στη βούλα. Και μετά το ξαρέασεις δεις το καρδοκόβρουλα. Και μετά το ξαρέασεις δεις το καρδοκόβρουλα. Χρόνια να δεις, θα πάμε. Όλο τον κόσμο και εμάς Παναμία να σπάμε. Ναι παιδιά, ναι παιδιά. Αλέω με και ένα μεσέλ για να πει για ούτως πάω και με τζετζήσει έναν ποτηρό. Ναι, ναι. Αλέω σας. Δίκιο, δίκιο. Άντε στην υγεία σου. Πανίγα, Γεια σας, ακούμε σε. Έναν καιρό, έναν ζω, έρθε σαβούδια. Η Μάρτα. Άρα θα παίρνα το και πάνε στο γαρκόν. Η γραία λέει τα παιδιά, σε πάτε και πάτε να ούτω το ζω στο γαρκόν. Λένατεν, έμανα, τώρα έρθει εξέλιξη. Και παίρνα το και πάνε στο γιατρό. Έρθε ο γιατρός εδώ στο σπίτι. Και μου το πώς γίνεται, είναι εξέλιξη μάνα. Εσύ μόνον είπα να τεν δέσουν έναν μαντήλ εκεί στην πόρτα στο μαντρίνι. Είναι στα λέπετο και θα έρθει. Αρεσκόθαν, επίαν σαν δουλεία σαν τα παιδεία. Η γραία έδεσε το μαντήλ στην πόρτα εγκιά. Έρθεν ο γιατρόν. Λέατεν, νέθια, το ζώον μπούε. Είναι υπαρκλώστεν λέατον. Και απέσω μαντρίνι ένα γούρι. Και ο πεις και κά στην πόρτα πάει ένα καρφίν. Κρέμασαν τα λώματα σαν τρύπα. Άρα τώρα παίξω και εσύ. Πάτε να ζηλεύετε είναι από φκά. Αυτό που λέει 7 για το γιο. Να έρχοσνε την καλομία να μας πάλετε. Ναι, ναι, γιο. Αυτό που λέει 7 Να αφήνει μας το δούλου του δάχτυλες. Τεραστέν το μάμο τα δάκρυα από σκύλιο. Τεραστέν το μάμο τα δάκρυα από σκύλιο. Αρασμένα πέσω φωνών και τα από κανένα δύο. Αρασμένα πέσω
πάμε, παιδιά. Έναν κι άλλο Κυπρία, να. Έναν. Ναι. Άντε, σημείο ανέφερε. Εγώ ξέρω περίπου να πάμε. Η άστρα μην περβάνεται με τη νύχτα του ήλιου. Άστρα μην περβάνεται με τη νύχτα του ήλιου. Σε μάνε πόσο καρδοκό και πώς θα τα γυαλίζω. Σε μάνε πόσο καρδοκό και πώς θα τα γυαλίζω. Αυτό για τεμέλες θα το άρεσε. Παιδιά, για στα τέσσερα τώρα. Απάνω σε αυτή την τραγωδία, αν κάτι έρθω του σωνού. Εγώ πας λέω. Για μου καθάλες για τεμέλες. Άξον δύο τα λέω τώρα. Εγώ ρπάς ο θείος, πέ. Στο χωρίο ήμουν, προπάναν δύο γρεάδες. Είναι σε μπροστά άλλες αοπείς. Πάνε στη στράτα που λες και παίρνανε. Άρα τώρα είναι ασκουείς την άλεσα. Κερακί! Δε κερακί! Η κερακί είχα παίρνει πέρα. Για μου κέλεπε. Κερακί! Μαύσα κερακί! Πας κάνε κοβόδες ένα την άλεσα. Κερακί! Από κάποτε κάτεν το και σωτίνατς. Κλώσκεται. Εμέ γκουείς! Λέει αυτή η άλεσα. Εσέ γκουίζω! Αν το αδέρφε! Λέει πού πας στην εκκλησία μας! Λέει η άλεσα. Γιο! Στην εκκλησία μου! Λέει την κερακί. Α, ο πατάρας σας στην εκκλησία μας! Δεν κέλεπε, γιου. Άιντε. Φατέστε και τα παιδιά, φατέστε, μην στεναχωρεύουν. Τα παράκια πάνε και πάει στα. Αλλά γύρω σαν τον κόσμο, δεν να τρώει, δεν φτάνει. Κάτε να βγει, δεν φτάνει. Έλιο, αλλά και σαν το Μιλέτ κάτι λέει, εσύ παπείς και με τζέγγε από ό,τι λένε έμορφο και με τζέγγε κιόλα. Κάτι πες πες μας αν και με τζέγγε εσύ παπείς. Μια μορφάς ο θείος, παίξω. Αναποδανώσω τα φινίστε λίγο το πορ. Βάλτε να πες την γεμέντια και να μου κάλρα το πορ. Βάλτε να πες την γεμέντια και να μου κάλρα το πορ. Βάλτε, δεν καλαβές παιδιά. Κατεβαίνω και με τη γεντία, δέστε.
que el ángel donde desde la torre dice, el ángel donde desde la torre dice, se cayó con el gran y se pasó que no dice, se cayó con el gran y se pasó que no dice. Ay, muy paso μόνο να είμαι. Για τα ούτω την καλοσύνια από μικρό παιδί έχω αντεμετέρθει να καλαξεύω. Τον καιρός που με τελεκυρούσα σου ετάμανε, χόρευαν και τραώναν. Τους περνάει φόρτσα. Εσάς τερό και θαρώ εκκινούσε ρεπό. Επίκεινε το χατήρι. Επέρα τα μουράτα μία κι άλλο.
Άμον το λες είναι η Γιώργη. Άμον το λες η Γιώργη. Παιδιά. Τεμώ το χαρτιρό που με κατεφτάτε. Για πέ μας. Ας χορεύουμε το χώρο τελάπανε την καλομάνα. Ποιο είναι το χώρο? Η τριώνα. Σε φτάμε. Παίξω έναν τριώνα. Γιώργη, για παίξω. Παίξω έναν τριώνα. Όχι, έλα. Aquí esperan su hermano con mi trío Tranicorna. Aquí esperan su hermano con mi trío Tranicorna. Este que viene en Xila y trío Tranicorna. Este que viene en Xila y trío Tranicorna. Ας λέω σας εγώ, αυτό η τραωδία αληθινών. Άχαρος η τριών, τα κεπία παθέμα κέλυζε, τα χτίνια θερίας, τα ζαθέλμε και επεκεί τα δουλεία του σπιτίπα μανασέσat στέτω. Αυτά τι να λες τα ούτου, τη γυναίκα. Έινος ο άντρας σας. Έτσι δεν και πίνει ο άντρας. Κι έξις δεν πίνει ο άντρας. Δεν πίνει. Ο Κνέας. Και εντό ο Κνέας. Πολυμερή σε κάθε το σαυλακί την άκρα, ο δεν έτρεσε το νερό, ασοκρενήν του χωρί. Εξυπολίου τον και βάλνεν τα ποδάρια τα πέσα βλάκα. Αγούρος πατούσε του. Καλημέρα πα κάποιος να έλεγε να τον εείνος εκεί. Ετέρνεν το νερό και ελάιζεν τα ποδάρια. Έναν ημέρα ένας γείτονας γρίεψε. Είπε να τον, «Ουλά εσύ του άνθρωπος είσαι. Καλημέρα παοκνής να λες». Τώρα αυτά είπε να τον, «Με θα ριστέλα το ατόπα έναν ασθένεια». Έθιο. Εσύ πολλά ξέρεις. Ξέρω. Είπα θέλω να ρωτήσω για τα την τραωδία αν το λέει τέτερονος και τηλιερής. Και μετέρω λέγανε αληθινόνε, ξέρω. Μαναχών αληθινόνε. Άμα μίαν τραωδέστε και χορέψτε και επ' εκεί θα λέω σας τα τινές της τραωδίας το βαθαλόν το νόημα. Παρακαλώ. Παίξον. Κορίτσια, ελάτε να σκέφτομαι.
λένε των ποταμών, έτερον κύριοι πάνω λένε των ποταμών, έτερον έπαιρνηξε, λίγερη και πόρεσε, έτερον έπαιρνηξε, λίγερη και πόρεσε. Στάδι, ας πούμε αραγγιγιά. Αραγγιμπάς πίνουμε. Περδείξωμένετε ρε τα παπούτσια μίλωσε, περδείξωμένετε ρε τα παπούτσια μίλωσε. Τον αφταώ τα κλερά, τα ψημωτά γέατα, άλλο τα μάνταξομαι, εγώ σε μπερνίζωσε, άλλο τα μάνταξομαι, εγώ σε μπερνίζωσε. Περνίξωμένετε ρε το ζωνάρι μδίγωσε, περνίξωμένετε ρε το ζωνάρι μδίγωσε. Τον αφταώ τα καιρό, τα ψημωνά γέατο, άλλο τα μάνταξομαι, εγώ σε περνίζωσε, άλλο τα μάνταξομαι, εγώ σε περνίζωσε. Να αποδεδίζωσα σε εγώ να αποδεδίζωσα. Μαλάει, μαλάει, φωτάζω κόσμο σας, το ποντιακό μη φάτα. Περδείξωμένετε ρε τους παρελίμνιωσε, περδείξωμένετε ρε τους παρελίμνιωσε. Τον αφταώ τα καιρό, τα ψημωνά γέατο, άλλο τα μάνταξομαι, εγώ σε περνίζωσε, άλλο τα μάνταξομαι, εγώ σε περνίζωσε. Περνίξωμένετε ρε το μαντιλί μλίγωσε, περνίξωμένετε ρε το μαντιλί μλίγωσε. Τον αφταώ τα καιρό, τα ψημωνά κρέατο, άλλο τα μάνταξομαι, εγώ σε περνίζωσε, άλλο τα μάνταξομαι, εγώ σε περνίζωσε. Αϊσέ, αλλαγές θέλει τα ταραγία και λέει θα αλλαγές, τέλει το θέλει αλλαγές. Και λέει τα ταραγία. Άψα. Αλλά τώρα πέτε με, εγρίξετε εντό θέλει να λέει αυτό η τραγωδία. Για πέ μας Τιόν, για πέ μας. Ναι ντροπή και ναι σέβας είσαι να πάνα ποέτα. Έβρεν έμπριατ αναγκεμέντζα γυναίκα, κατός αφορισμένο. Και για να βοηθάτε, άλλα κι άλλα ψαλαφά. Αμάν οι λιεροί, να αποδεδίζατε εγώ. Τα κάλιατς και την εμορφίανατς, όρθεν θέλ ατέ θα δει. Και όχι με το ζώο, στο σκύλον τον έτερο. Ναι, λέω σας, ναι. Έναν καιρό να έτσε τον Ιζωιαδάσον εύξηνον τον πόντο. Τι ψήστα καλοσύνιας, απάνα σ' όλα τα ανθρώπινα. Και για τα τόπα εφώταζεν ο κόσμος. Μίαν εφώταζεν και μίαν εντυβόανε από βαθέα ψίστρα οδείες. Χάιντε Στάθη. Και δέντρα
δεν κατάγω αι κλάδο πάσου γιαρό όχι και κλάψτε άντε με Τα ρεμόνια, να σύρουμε τα ρεμόνια. Είναι να τα ταράσια μου να γλύνε ένα μασό κι ατσαντώα Τα παράπονα μου μέρα, τα παράπονα. και να τα πουες όλοι και μ' αναγλύνε να μάει την ψημό κι αν του κάνεις και Γεια σου δύο. Αντέ μου κάτι λόγω μαγαζί πάνω. Αχ, κοινάσανε σαν ψηλαράσια πουλίκα μου. Αχ, κι καμιά Γεια σου δύο. Αχ, κι διάβαινε χρόνια και καιροί πουλί μου. Αχ, κι πάντα χλωρό Γεια σου δύο Ισμαήλ. Χάιτε παιδιά αυτά με ένα χώρο. Ωραία παιδιά, του πόνου.
το έρθετε να κάνετε μας και χάραμε. Ας ακαλοσύνιας το ψαρίτου στο τόπο. Κάτε τι μας αναδύο σας και πέρετε και πάτε. Ένα ψωμί, ολίον τυρωμίνς, ένα βούρον τζάια στο ζουγιόν, ολία λεφτοκάρια, ένα βούρα λεφτοκάρια. Και ας ελατεί το δαδί, να πέρετε και πάτε τη σκουτούλα του πόντου. Εξέρω πως το ψωμί είναι για τους ζωντανούς. Άμα όντες πάτε στην Ελλάδα, ό,τι νοσταφήν εξαίρετε πόντιο δοσέν που εγενέθαινα τα, επάρτε έναν κομματόπο και θρυμουλήστε να πάνε και σωλείο. Και πέτε, αούτο το ψωμί, από πέσα στην καρδία μας, η παρθένα του τεμέλστηλε. Εμείς, αυτά σου δώσουμε χωριά. Εκεί, εντάμα θα είδες ξανά. Παιδιά, όλα τα καλά έχουν και έναν τέλος. Και χαρώ πως έρθει η ώρα να πηδιαβαίνουμε ούτε τα δακές. Για με που αλεύτετε μας. Γιοκ, θείον, γιοκ. Αμαν έρθει η ώρα να φτάμε τα χβαστείς. Α, το έμορφο. Χαρά σε φτάμα. Όπως καταλαβαίνετε, φτάσαμε στο τέλος. Λίγο πριν το τέλος, το τελευταίο χορό θα παρακαλέσουμε να το κάνετε μαζί μας. Όπως ελέπετε, το τραπέζι ακόμα γομάτωνε. Λοιπόν, όποιος σώζει και ευγέν τα σκάλας, ας κοπιάσει. Θέλω σε αυτό το σημείο να ευχαριστήσω όλα τα μέλη που είναι εδώ πάνω και κάτω και φίλους του ομίλου Αντάμωμαν. Συγχωρήστε την αναπνοή μου. Λίγο κουράστηκα προηγουμένως. Ο Λίον κι άλλο να εκράνε δεκάθουκα. Εσύ τσίπε έπαθες από εμένα. Θέλω να παρουσιάσω σε αυτό το σημείο τους συντελεστές. Στο ρόλο του Ομέρ, ο Γιάννης Χαραλαμπίδης. Αϊσέ, η Ελένη Βασιλιάδου Κυριακίδη. Έμεινε. Τόσο ώρα στο Γιάννη η Αϊσέ κάθεται για τα τώρα. Αϊσέ, η Βαρβάρα Κερδεμελίδου. Ισμαήλ Παρχαρίδης Αλέξανδρος. Αντέμ Παπαδόπουλος Παναγιώτης. Στάθιον ο Στάθης Παρχαρίδης. Στο ρόλο του Γιώργου, ο Γιώργος Σοφιανίδης. Και όπως βλέπετε και παιδιά του χορευτικού ομίλου. Να είστε καλά. Ραντεβού του χρόνου την 1η Τετάρτη Μαΐου για το νέο ποντίο να πάτε. Μπορείτε να χορέψετε μαζί μας. Συνεχίζουμε τα χβαστής.
εδώ.